Πάμε σήμερα να συζητήσουμε για κάτι το οποίο είναι σχετικά κοινό ως απορία και έχει να κάνει με το τι είδους προπόνηση πρέπει να κάνεις όταν ασχολείσαι με τα μαχητικά. Πολλές φορές άνθρωποι με ρωτάνε πώς πρέπει να προπονηθώ, σε τι πρέπει να επικεντρώσω στην προπόνησή μου ώστε να γίνω καλύτερος στα μαχητικά. Θα απαντήσουμε αυτό σήμερα. Επίσης έχουμε και τον νικητή του προηγούμενου βίντεο, του giveaway μας, για το πρόγραμμα Battle Proven, με το οποίο θα ασχοληθούμε στο τέλος. Πάμε. Αυτό λοιπόν είναι ένα διάγραμμα ροής, το οποίο βάζει λίγο σε σειρά τις προτεραιότητες που πρέπει να έχουμε όταν θέλουμε να γίνουμε καλύτεροι στη φυσική μας κατάσταση για να ασχολούμαστε με τις μαχητικές τέχνες. Το πρώτο πράγμα λοιπόν, το πρώτο ερώτημα που πρέπει να κάνει κανείς στον εαυτό του πρωτού ξεκινήσει προπόνηση είναι εάν είναι υγιής. Είσαι υγιής, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει είναι το σώμα σου στην κατάσταση που πρέπει προκειμένου να αντιμετωπίσει το στρες της προπόνησης με ασφάλεια. Το ότι δεν είσαι υγιής μπορεί να σημαίνει ότι προέρχεσαι από κάποιο άλλο πρόγραμμα, από κάποια άλλη περίοδο έντονης προπόνησης, άρα έχεις έντονες φλεγμονές ακόμα στο σώμα σου, χρειάζεσαι περισσότερη ξεκούραση ή ενδεχομένως χρειάζεται να επικεντρωθείς σε ένα πρόγραμμα το οποίο βασίζεται στην αποκατάσταση, βασίζεται στην ήπια ένταση και στο να βοηθήσει την ενεργοποίηση του νευρικού συστήματος με ήπιο τρόπο, να βοηθήσει στην ενεργοποίηση των μειών με ήπιο τρόπο, κυρίως για να αιματωθεί το σώμα και να βοηθήσει σε αυτή την αποκατάσταση και να βοηθήσει τελικά στο να φύγουν οι φλεγμονές. Κάτι άλλο το οποίο μπορεί να σημαίνει ότι δεν είσαι ακόμα υγιής εντελώς, έτοιμος να ξεκινήσεις μια προπόνηση υψηλότερης έντασης, είναι το ότι μπορεί να υπάρχουν μυϊκές ανισορροπίες. Κάποιοι άνθρωποι έχουν μυϊκές ανισορροπίες, τις οποίες πρέπει να αντιμετωπίσουν πρώτα. Πρέπει λοιπόν να επικεντρωθούν σε ένα πρόγραμμα που αντιμετωπίζει αυτό ακριβώς το πρόβλημα. Κάποιοι άλλοι άνθρωποι, κυρίως αυτοί οι οποίοι προέρχονται από πλήρη ακινησία, μπορεί να έχουν θέματα με την αντίληψη της κίνησης του σώματός τους στο χώρο. Άρα μπορεί να πρέπει να επικεντρωθούν σε ένα πρόγραμμα ασκήσεων ιδιοδεκτικότητας και ούτω καθεξής. Εάν λοιπόν όλα αυτά είναι καλυμμένα, εάν η απάντηση είναι ναι, είμαι υγιής, τότε μπορούμε να προχωρήσουμε στο επόμενο κομμάτι. Αν όχι, θα πρέπει πρώτα να φροντίσουμε όλα αυτά που είπαμε και να επικεντρωθούμε στο επόμενο κομμάτι σε δεύτερο χρόνο. Το επόμενο ερώτημα λοιπόν είναι, είσαι σε φόρμα? Είσαι σε θέση να αντιμετωπίσεις μια πλήρη προπόνηση χωρίς να λαχανιάσεις τα 5 πρώτα λεπτά? Για να φτιάξουμε αυτό το πρόβλημα, εάν δεν υπάρχει αυτή η αντοχή, θα πρέπει να επικεντρωθούμε σε ένα πρόγραμμα αερόβιας σε πρώτη φάση αντοχής, που είναι η βάση όλων των ειδών αντοχών και όλων των ενεργειακών συστημάτων, καθώς επίσης και μυϊκής αντοχής, που σημαίνει ότι θα πρέπει να εντάξουμε στο πρόγραμμά μας κάποιες ασκήσεις με μικρό βάρος, αρκετών επαναλήψεων όμως, έτσι ώστε οι μυς να μπορούν σιγά σιγά να ανταπεξέλθουν στο γεγονός ότι θα χρειαστεί να παράγουν έργο για μεγάλο χρονικό διάστημα. Άπαξ και είμαστε σε φόρμα, το επόμενο ερώτημα που πρέπει να θέσουμε στον εαυτό μας είναι, είμαστε αρκετά δυνατοί? Η δύναμη είναι η βάση της φυσικής κατάστασης στις περισσότερες αθλητικές δραστηριότητες, πόσο μάλλον στη μάχη. Άρα λοιπόν σε πρώτη φάση πρέπει να αναπτύξουμε τη δύναμή μας. Για τον λόγο αυτό θα επικεντρωθούμε σε ένα πρόγραμμα καθαρής ενδυνάμωσης. Εδώ μιλάμε πλέον για ένα πρόγραμμα το οποίο θα περιέχει ασκήσεις κυρίως που επικεντρώνονται στα βασικά lift, σπρώξιμο τράβηγμα, squat, κίνηση της λεκάνης, deadlift κτλ. Στήριξη στο ένα πόδι, ασκήσεις με στήριξη στο ένα πόδι όπως είναι οι προβολές, όπως είναι όλα αυτά τα πράγματα. Ασκήσεις μεταφοράς βάρους. Γενικότερα όλα τα βασικά κινησιολογικά μοτίβα τα οποία χρειαζόμαστε. Ένα σωστό πρόγραμμα ενδυνάμωσης θα πρέπει να χρησιμοποιεί την προοδευτική αύξηση της αντίστασης. Όσο περνάει ο καιρός, όσο προχωράει ο περιοδισμός του προγράμματος, θα πρέπει να αυξάνουμε σιγά σιγά τα κιλά που σηκώνουμε, συνήθως μειώνοντας και τις επαναλήψεις, αλλά πάντα με σκοπό να γίνουμε δυνατότεροι. Εφόσον έχουμε θέσει μία βάση δύναμης για τον εαυτό μας, τότε μπορούμε να αναρωτηθούμε εάν έχουμε αρκετή εκρηκτικότητα. Εάν όχι, θα πρέπει να επικεντρωθούμε σε ένα πρόγραμμα αύξησης της ισχύως. Η εκρηκτικότητα είναι η ικανότητά μας να εκφράζουμε τη δύναμη που έχουμε αναπτύξει προηγουμένως, τη μέγιστη δύναμή μας, στον μικρότερο δυνατό χρόνο. Αυτό το πετυχαίνουμε με εκρηκτικές ασκήσεις, όπως είναι οι βαλιστικές ασκήσεις, δηλαδή εκρηκτικές ασκήσεις με βάρος, ή οι πλειομετρικές ασκήσεις, δηλαδή εκρηκτικές ασκήσεις με το βάρος του σώματος. Άπαξ και έχουμε αναπτύξει και εκρηκτικότητα, είναι η ώρα να ρωτήσουμε, μπορείς να εκφράσεις αυτή την εκρηκτικότητα κατ' επανάληψη? Είναι διαφορετικό πράγμα να μπορώ να
εκφράσω εκρηκτικότητα για λίγες επαναλήψεις και αμέσως να κουραστώ, και διαφορετικό, που μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά σε μια μάχη, το να μπορώ να εκτελώ εκρηκτικές κινήσεις κατ' επανάληψη σε βάθος χρόνου αντέχοντας. Εάν λοιπόν δεν μπορώ να το κάνω αυτό, θα πρέπει βέβαια να επικεντρωθώ σε ένα πρόγραμμα αντοχής στην εκρηκτικότητα. Θα ήθελα να τοποθετηθώ και σε ένα θέμα που ακούγεται κυρίως στους κόλπους της αυτοάμυνας, στους δικούς μας κόλπους. Είναι γεγονός ότι στατιστικά μία βίαιη συμπλοκή στο δρόμο διαρκεί περίπου 20 με 30 δευτερόλεπτα. Όμως δεν μπορούμε να βασίζουμε όλη μας την προπόνηση γύρω από αυτό το γεγονός. Δεν σημαίνει το ότι συμβαίνει κάτι τέτοιο συνήθως ότι δεν μπορεί να συμβεί και κάτι διαφορετικό. Δεν σημαίνει ότι μία μάχη στο δρόμο δεν μπορεί να διαρκέσει παραπάνω. Δεν σημαίνει ότι έτυχε ένα περιστατικό στο δρόμο από το οποίο προσπάθησα να διαφύγω τρέχοντας, δεν κατάφερα διότι με πρόλαβαν 2 ή 3 αντίπαλοι ή βρέθηκα σε ένα διέξοδο και πρέπει παρόλη την κούρασή μου τελικά να υπερασπιστώ τον εαυτό μου. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είμαι ικανός να εκφράζω εκρηκτικότητα, να μπορώ να χτυπάω κατ' επανάληψη χωρίς να κουράζομαι. Άρα λοιπόν, παρόλο που κάνουμε αυτοάμυνα, είναι εξίσου σημαντική ικανότητα. Πόσο μάλλον δε για τους ανθρώπους του ring που ούτως ή άλλως μπαίνουν σε ένα άθλημα το οποίο απαιτεί διάρκεια στην κόπωση για πολλή ώρα. Εάν λοιπόν αναπτύξεις και αυτό, πλέον το μόνο που μένει να κάνεις είναι καλή ανάρρωση, καλή ξεκούραση από τις προπονήσεις σου και επανεκκίνηση. Και μια μικρή υποσημείωση, όταν αναφερόμαστε στην κάθε κατηγορία, δεν σημαίνει ότι κατά τη διάρκεια του μπλοκ δύναμης, για παράδειγμα, κάνουμε μόνο ασκήσεις δύναμης και τίποτε άλλο. Κάθε άλλο. Ενώ είμαστε σε μπλοκ δύναμης, πρέπει να διατηρούμε και την φυσική μας κατάσταση, πρέπει να διατηρούμε και την εκρηκτικότητά μας. Αλλά είμαστε σε μια φάση όπου το πρόγραμμα επικεντρώνεται περισσότερο στο συγκεκριμένο δεδομένο, στη συγκεκριμένη κατηγορία, χωρίς να σημαίνει ότι πρέπει να αφήνουμε τα άλλα εντελώς και να υστερούν. Πριν ολοκληρώσουμε το σημερινό βίντεο, πάμε να δούμε και τον νικητή της κλήρωσης για το giveaway μας από το προηγούμενο βίντεο. Υπενθυμίζω ότι ο νικητής κερδίζει ένα πρόγραμμα Battle Proven. Είναι ένα πρόγραμμα που έχω σχεδιάσει, το οποίο αναπτύσσει μαχητική δύναμη και φυσική κατάσταση. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα μπορεί να εκτελεστεί χωρίς εξοπλισμό, διότι περιέχει μόνο ασκήσεις με το βάρος του σώματος. Πάμε να δούμε τον νικητή. Πολλά συγχαρητήρια. Επικοινώνησε μαζί μας απευθείας στο hello@streetwise.gr. Μπορείς να το βρεις και κάτω στην περιγραφή γραμμένο. Ούτως ή άλλως θα λάβεις και μία απάντηση από εμάς στο σχόλιο, το νικητήριο σχόλιο σου από το προηγούμενο βίντεο, που θα σου δίνει την ίδια οδηγία. Επικοινώνησε μαζί μας για τα περαιτέρω. Ευχαριστώ, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.